Έξω από το Ιπποκράτειο Λύκειο, λοιπόν, κατάληψη, όπως λέτε και στο πανό, απαιτούμε τα απαραίτητα θέρμανση. Αλέξη, πες μας εσύ σαν πρόεδρος του 15 μελούς, τι ακριβώς είναι αυτό που ζητάτε και τι είναι αυτό που βιώνετε αυτές τις παγωμένες μέρες. Καλημέρα. Ζητάμε τα αυτονόητα, θέρμανση, για να μπορούμε να κάτσουμε αυτές τις κρύες μέρες όπως σήμερα. Δεν γίνεται να κάνουμε μάθημα αυτής της θερμοκρασίας χωρίς θέρμανση. Έχουμε εξαντλήσει όλα τα περιθώρια, έχουμε μιλήσει με τους αρμόδιους, με δήμαρχο, με τεχνικούς. Δεν έχουμε λάβει ικανοποιητική απάντηση. Mm-hmm. Και δεν έχουμε δει και έργα κυρίως. Mm-hmm. Κυρία Τουρτουλή, πείτε μας κι εσείς, σαν πρόεδρος του Συλλόγου Νέων και Κηδεμόνων, τι ακριβώς συμβαίνει με τη θέρμανση στο Ιπποκράτειο Λύκειο. Και πέρυσι, καλημέρα καταρχήν. Καλημέρα. Και πέρυσι ξεκίνησαν τα παιδιά πάλι μια τέτοια κρύα μέρα να κάνουν κατάληψη για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Τους αποτρέψαμε γιατί είχαμε όλες τις προϋποθέσεις ότι θα φτιαχτεί το θέμα. Τέλος πάντων, από πέρυσι είμαστε σε μια διαδικασία να αντικατασταθεί το κλιματιστικό, όπως και έχει γίνει η παραγγελία. Βέβαια, με αργές διαδικασίες, ξέρετε τη γραφειοκρατία κτλ. Τέλος πάντων, φτάσαμε πάλι τέλος Γενάρη να είναι τα παιδιά χωρίς θέρμανση, με προβλήματα όμως και στη ψύξη το καλοκαίρι, mm-hmm. ειδικά στις εξετάσεις. Πάλι υπολειτουργούσε το κλιματιστικό. Έχουμε φάει όλα τα κρύα και έρχονται και περισσότερα. Δεν ξέρω αν θα συνεχιστεί αυτό. Τις επόμενες μέρες πάντως θα ξεκινήσει η αντικατάσταση, γιατί έχει έρθει το καινούριο κλιματιστικό. Είναι θέμα χρόνου, είναι θέμα προβλημάτων υγείας του τεχνικού, αλλά και πάλι το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή τα παιδιά δεν έχουν θέρμανση. Οπότε πόσες μέρες πιστεύετε θα κρατήσετε την κατάληψη? Θα είναι σήμερα μόνο? Μέχρι να λάβουμε μια ικανοποιητική απάντηση. Mm-hmm. Ελπίζουμε να είναι σύντομα.